Φίλοι και φίλες του Star Classic, σας καλωσορίζουμε 80η έναρξη της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης και μια πολύ σπουδαία έκθεση, μια συλλογή από έργα ζωγράφων που έδρασαν, γαλουχήθηκαν στη Θεσσαλονίκη, μαζί με την κυρία Κλειό Νάτση. Είναι μαζί μας, είναι κοντά σας και θα ξεκινήσουμε μια δημιουργική, ελπίζω κυρία Νάτση, συζήτηση δημιουργική, γιατί δεν ξέρω αν οι ερωτήσεις που θα σας κάνω θα καλύψουν όλο το φάσμα αυτής της καταπληκτικής σας δημιουργίας. Λοιπόν, για να πω κάποια πράγματα στους τηλεθεατές, η κυρία Νάτση είναι εικαστικός ζωγράφος, έδρασε στην Θεσσαλονίκη για πολλά χρόνια και νομίζω πως είστε μέσα σε μια μεγάλη παρέα καλλιτεχνών, πολύ μεγάλο ονόματα της Θεσσαλονίκης. Είχα αυτή την τύχη. Γι' αυτό θα ήθελα να μας μιλήσετε. Εγώ να γνωρίσω όλους αυτούς τους εξαίρετους ζωγράφους. Πραγματικά είναι τα διαμάντια του τόπου μας. Πείτε μας κάποια πράγματα για αυτούς και θα περάσουμε στη συλλογή. Για τους ζωγράφους. Κοιτάξτε, η ζωγραφική τότε ήταν καθαρά ζωγραφική και μόνο ζωγραφική. Ή δίδασκαν στο πανεπιστήμιο ή δίδασκαν σε σχολεία, αλλά δεν έκαναν άλλη δουλειά. Ήταν αφοσιωμένοι στη ζωγραφική. Και γι' αυτό και απέδιδαν, διότι όταν απασχολείσαι για να βγάλεις το ψωμί σου με άλλες δουλειές, κάνεις αρχιτεκτονική, είσαι νομικός, είσαι λογιστής, δεν είναι δυνατόν να δώσεις όλο σου τον εαυτό στην τέχνη. Και δυστυχώς η τέχνη θέλει πάρα πολύ αφοσίωση και πολλή δουλειά. Δεν είναι αστεία πράγματα. Λένε να πούμε θα πιάσω και θα κάνω κάτι και τελείωσε. Δεν είναι αυτό. Θέλει πολλή μελέτη πριν από ένα πίνακα, θέλει προεργασίες διάφορες και στο τέλος βγαίνει ο πίνακας. Και αυτό το βλέπουμε διότι πήγαιναν έξω, σπούδασαν στο Παρίσι, σπούδασαν στη Γερμανία, όλοι αυτοί οι μεγάλοι μας ζωγράφοι. Εγώ έζησα μια εποχή όπου ενώ ήμουν πολύ νέα ακόμη, γνώρισα τα ιερά τέρατα θα πω και των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης. Είστε πολύ τυχεροί, αλλά και αυτοί ήταν τυχεροί, γιατί γνώρισαν εσάς κυρία Νάτση. Εμένα δεν ξέρω γιατί όλοι αυτοί ίσως επειδή και εγώ είχα αυτή τη είχα την τύχη να ξεκινήσω με τον Μόραλη, που ήταν πάρα πολύ αυστηρός στη ζωγραφική και στην τέχνη βασικά. Και μαζί τα καλοκαίρια, επειδή τον γνώριζα από την οικογένειά μου, δούλευα με τον κύριο Ρέμι. Ο ένας ήταν πιο, επειδή με γνώριζε κιόλας, μ' άφηνε να κάνω και λίγο του πιο ρομαντικά, πιο αυτά. Ο Μόραλης όμως ήταν πάρα πολύ αυστηρός και με βοήθησε στο να αποκτήσω στην δουλειά μου μια αυστηρότητα και μια ακρίβεια. Δηλαδή να είσαι ακριβής όταν βλέπεις τέχνη, όχι να κάνεις ό,τι θέλεις. Πάντως ένας άλλος πολύ αυστηρός καθηγητής, τον οποίο τον είχα, ο κύριος Παπα-Νικολάου, που είναι και κριτικός τέχνης, είπε κάποτε ότι είστε η πλέον εμβληματική καλλιτέχνη της Θεσσαλονίκης. Ο Μύρτος ο Παπα-Νικολάου. Είναι φίλος πολύ. Είναι φίλος σας, αλλά ήθελα να μας μιλήσετε λίγο για όλη αυτή την προσφορά που κάνατε στην πόλη, διότι έχετε ταξιδέψει πολύ, μας έχετε εκπροσωπήσει στο εξωτερικό. Ναι, πολλές φορές. Πολλές φορές και πήρα και αρκετές βραβεύσεις. Κάνατε και την αφίσα, στο Παρίσι, στη μεγάλη έκθεση για τη Βαστίλη. Αυτό έγινε, δηλαδή διάλεξαν το έργο, έγιναν δύο εκλογές. Η μία ήταν από το Δήμο του Παρισιού, του Κεντρικού, όπου ήθελαν την αφίσα αυτή, διάλεξαν από τα έργα το έργο. Και μετά η άλλη επιτροπή διάλεξε πάλι το ίδιο έργο ήταν, το οποίο πήρε το πρώτο μετάλλιο, που είναι το αργυρό μετάλλιο της πόλης των Παρισιού. Ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση πιο ανοιχτή, κυρία Νάτση. Έχετε συμμετάσχει και στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης και σε διάφορες έτσι. Έχετε και το ίδρυμα. 5 χρόνια στο Συμβούλιο του Κρατικού της Εταιρείας των Κοινωνικών Σπουδών. Τι σημαίνει Θεσσαλονίκη και τέχνη? Κοιτάξτε, η Θεσσαλονίκη δυστυχώς έπεσε πάρα πολύ μετά το 84-85. Είχε ξεκινήσει και ανέβαινε μετά τον Οντατοπόλεμο που είχε γίνει και είχαν γίνει όλες εκείνες οι φασαρίες.
ορισμένες ομάδες θέλησαν να δώσουν λίγο πνευματικότητα. Λοιπόν, άρχισαν να έρχονται και να φέρνουν και από το εξωτερικό Έλληνες καταπληκτικούς καλλιτέχνες. Όπως επί παραδείγματι είχαν φέρει οι Βαλαγιάννη, ο σύλλογος αποφύτων Βαλαγιάννη, τον Γαλάνη, τον Απάρτη, τον Απέρι, διάφορους μεγάλους. Τον Φωτοκά, ο οποίος παντρεύτηκε και μια Βαλαγιάννη από τις απόφυτες της Βαλαγιάννη, την Στεργίου, την Αυσικά Στεργίου. Και γινόταν διαλέξεις και έρχονταν ο ένας μετά τον άλλον και γινόταν πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις. Επίσης μετά ήρθε η τέχνη, η εταιρεία τέχνη, η οποία και ποιον δεν έφερε και από την Ευρώπη και από την Αθήνα, ήταν κέντρο, μίλησαν Βακαλό, μιλούσαν, ήρθαν καλλιτέχνες, ο Σεφέρης, είχαμε την ευκαιρία να βγαίνουμε φωτογραφίες, να μιλάμε, να συζητάμε μαζί τους και αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή η δεκαετία το 55-65 ήταν το boom στην τέχνη. Ήρθαν από παντού να γνωρίσουν εδώ τους καλλιτέχνες. Στην Αθήνα δεν είχε το ίδιο πράγμα. Δεν ήταν όπως η Θεσσαλονίκη. Μετά από το 65 εξακολουθούσε, γιατί έγινε η Χούντα, αλλά είχε τέτοια φόρα αυτό το ανέβασμα της τέχνης, που άνοιξαν γκαλερίου, Κοχλίας, Πανσέλινος, έγινε το Βελίδιο μετά, που ήταν υπέροχο στο κέντρο της πόλης. Και το εγγενίασε και ο Καραμανλής και αυτά ήταν σημαντικά γεγονότα. Και το 84 ήταν που ήρθε ο Καραμανλής σαν πρόεδρος. Και τότε, γύρω στο 78, γνωρίστηκα με την κυρία Μάρτη. Ο Μάρτης ήταν υπουργός Βορειοελλάδος, ήταν αυτός μαζί με τον Μαρινάκη και άλλους οι οποίοι θέλησαν να μπω και εγώ στο Συμβούλιο του Κρατικού Θεάτρου Βορειοελλάδος. Και η Μάρτη μου λέει, πολύ θέλω να διορθώσω λίγο το Κυβερνείο, το οποίο είχα πάει εγώ όταν ήταν ο Πάτρας υπουργός και ήταν πραγματικά σε κακό χάρη. Η Μάρτη, η οποία ήταν πολύ καλέσθητος άνθρωπος, πήρε τα παλιά τα έπιπλα, τα πέρασε καινούργιες τόφες χωρίς, προσπάθησε να βρει τα ίδια περίπου υφάσματα, παρήγγειλε στο Ιωμέχ χαλιά μεγάλα, αγόρασε μαχαιροπύρωνα, τα οποία όμως είχε έρθει ο Καραμανλής και της λέει, έδωσε το λίγο και εγώ θα σου δώσω ένα κονδύλι από την Προεδρία. Και της έδωσαν ένα κονδύλι. Όταν λοιπόν με γνώρισε εμένα, μου λέει θέλουμε να πάρουμε μερικούς πίνακες. Και έγινε μια έκθεση πολύ καλή με θεσσαλονικούς ζωγράφους, από τους πολύ καλούς, στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Έρχεται η Μάρτη και αρχίζει και διαλέγει. Μερικοί ζωγράφοι θύμωσαν γιατί δεν επέλεξε έργα, αλλά αυτή βέβαια ήθελε έργα που να είναι νοητά. Δεν ήθελε εκείνα τα φανελάκια τα ξεσκισμένα και τα κομμένα και αυτά. Αλλά μετά αγόρασε και από αυτούς τους ζωγράφους από πιο παλιά δουλειά των ζωγράφων. Και έγινε μια πολύ καλή έκθεση στο Κυβερνείο. Πήγαμε μερικοί, μεταξύ των οποίων ήμουν και εγώ, μάλιστα μαζί με τον κύριο Ρέντε, τα κρεμάσαμε και φαίνονταν πολύ ωραία. Και δεν είναι μόνο αυτά τα έργα που βλέπουμε εδώ. Άρα εδώ, είναι της συλλογής αυτά. Αυτά είναι της συλλογής, γιατί έχει κι άλλα. Στο Κυβερνείο. Ναι, δεν είναι πια στο Κυβερνείο. Τώρα πια διότι δεν μετά είναι. ήρθε ο Πετσάρνικος, δεν έδωσε σημασία ούτε επί Μάρτη, γινόταν συνέχεια συγκεντρώσεις και δεξιώσεις. Θυμάμαι μια δεξίωση που έγινε το 80 που ήταν από την Αμερική και είχαν έρθει και η ΑΧΕΠΑ. Είχαν δώσει χρήματα και είχε γίνει το ΑΧΕΠ. Και είχαν έρθει και αυτοί και μερικοί ακόμη Αμερικάνοι και ήρθε και ο Καραμανλής και είχε γίνει δεξιός στο Κυβερνείο και όλοι είχαν θαυμάσει την τοποθεσία. Γιατί είχε και μία δύση του Θερμαϊκού που αυτές τις καταπληκτικές που λέμε και όλοι στέκονταν και κοίταζαν και έβγαζαν φωτογραφίες. Και μέσα το κτίριο ήταν πάρα πολύ προσεγμένο, με πολύ ωραία λουλούδια, όλους τους καθρέφτες τους είχαν κάνει ξανά που είχαν σπάσει οι κορνίζες τους και έκανε ωραίες κορνίζες η κυρία Μάρτη και το είχε προσέξει πάρα πολύ.
Μετά, όταν ήρθε ο Παπαθεμίδης, τα έβγαλε όλα τα έργα και έκανε επάνω σε πανιά τα οποία μετακινούνται διάφορες από θέματα θρησκευτικά. Και τα έβγαλε. Το μόνο που είχε μείνει, είχε ένα πράγμα σαν σαλονάκι, το μόνο που είχε μείνει ήταν αυτό το έργο. Το δικό σου. Το δικό μου. Αυτό το είχα χαρίσει. Αυτό το είχα χαρίσει. Εκείνο είχε αγοραστεί και είχε χαρίσει αυτό, η κυρία Μάρτιν, και ένα με λουλούδια, δεν είναι εδώ τώρα, γιατί είναι πρωτοκάμαρά της. Και είχε πάρει από το Λεφάκι, από το Βενετούλια, από τον Νίκο το Σαχίνη, έχει του Σπυρόπουλου, από ό,τι θυμάμαι. Του Ρέγκου. Του Ρέγκου είναι αυτό, ναι, εδώ. Είναι αυτό εδώ. Αλλά νομίζω ότι έχει ένα ακόμη του Ρέγκου, πιο μικρό. Σικελιώτης, Μάρκελος. Αυτά είναι εδώ. Είναι όλα αυτά. Εννοείται αυτά που δεν τα Αυτά που βλέπουμε. δεν τα βλέπετε, γιατί του Λεφάκι ήταν ένα υπέροχο κομμάτι. Αυτό μας λέγατε λίγο πριν.